Ας λύσουμε το πρόβλημα του Ευκλή 2024 της Β' Λυκείου, το πρόβλημα 4, που είναι θεωρία αριθμών. Από όλα τα ζεύγη θετικών ακεραιών μ και νη, που ικανοποιούν την εξίσωση 1 προς μ μειών 1 προς νη ίσον με 1 προς 2024, να προσδιορίσετε αυτό με το μικρότερο μ. Η εξίσωση γράφεται ισοδύναμο ως εξής. Νη μειον μ προς μ νη ίσον 1 προς 2024. Ισοδύναμα 2024 επί νη μειον μ είναι μ επί νη. Θα θέλαμε τώρα να βρούμε, επειδή είναι θετική ακέραιη, αν κάποιος από τους νη, ή μη διαιρεί το 2024, έτσι ώστε να φτάσουμε σε ένα γνωστό αριθμό ουσιαστικά. Έστω ο Δ1 που είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του νη μειον μη και του μη. Τότε Δ1 διαιρεί τον νη μειον μη, Δ1 διαιρεί τον μη, άρα Δ1 διαιρεί τον νη. Έστω Δ2 διαιρεί τον νη μειον μη και τον νη. Τότε Δ2 διαιρεί τον νη μειον μη, Δ2 επίσης διαιρεί και τον νη, άρα Δ2 διαιρεί και τον μειον νη, άρα Δ2 διαιρεί τον μειον μη, άρα Δ2 διαιρεί και τον μη. Στη συνέχεια ότι το Δ2 είναι ίσος με τον Δ1, άρα μη είναι Δ1 επί α και νη ίσον Δ1 επί β, με β μεγαλύτερο στο α αφού και νη μειον μη είναι Δ1 επί β μειον α. Υποψιαζόμαστε λοιπόν ότι ίσως ο β με τον α να είναι πρώτοι μεταξύ τους, έτσι ώστε τα ζεύγη να είναι λιγότερα. Ισχύει λοιπόν ότι ο Δ1 είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του μ και του νη. Έστω Δ3 είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των μ, νη. Αφού Δ1 διαιρεί τον μ, Δ1 διαιρεί και τον νη, ισχύει ότι Δ1 μικρότερος ή ίσος του Δ3. Και στη συνέχεια αποδεικνύουμε ότι Δ3 ίσος με Δ1. Αφού ο Δ3 διαιρεί τον νη, ο Δ3 διαιρεί τον μ, άρα ο Δ3 διαιρεί τον νη μειον μ και επίσης ο Δ3 συνεχίζει να διαιρεί τον μ, άρα Δ3 μικρότερος ή ίσος του Δ1. Άρα ο Δ1 είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των μ, νη, άρα ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των α, β είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των α, β μειον α, που είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των β, β μειον α, που είναι ίσο με 1. Άρα 2024 επί Δ1 επί β μειον α είναι Δ1 στο τετράγωνο επί β μειον α. 2024 λοιπόν επί β μειον α είναι β επί α επί Δ1. 2024 ίσον β επί α επί Δ1 προς β μειον α. Άρα αφού ο βα με τον β μειον α είναι πρώτοι μεταξύ τους, τότε ο β μειον α διαιρεί τον Δ1. Άρα Δ1 ίσον με ε επί β μειον α, δηλαδή 2024 ίσον με αβ ε. Αφού ο Δ1 είναι ίσος με ε επί β μειον α, τότε ο μ είναι ίσος με ε επί β μειον α επί α, που είναι ίσος με 2024 προς αβ επί β μειον α επί α, άρα ο μ είναι ίσος με 2024 προς β επί β μειον α. Αφού το μέγιστος κοινός διαιρέτης των α, β είναι 1, δεν πρέπει να έχουν κοινούς διαιρέτες. Άρα μόνο ένας από τους α, β έχει ως παράγοντα το 2 στην ι, με νη να είναι ίσο με 1 ή 2 ή 3. Μερικά πιθανά ζεύγη είναι τα εξής: 23,2, 23,4, 23,8, 23,11, 23,22, 23,44, 23,88, 11,2, 11,4, 11,8, 11,46, 11,92 και 11,188. Διαπιστώνουμε ύστερα από μερικές δοκιμές ότι το ζεύγος 23,22 μας δίνει ως μ το 88, με νη είναι ίσο με 92. Θα δείξω ότι είναι το ελάχιστο για το μ. Έστω ότι υπάρχει κάποιος άλλος μ, ώστε μ να είναι μικρότερο το 88. Δηλαδή το ζεύγος 92,88 δεν είναι αυτό που περιέχει το ελάχιστο μ. 2024 προς β επί β μειον α μικρότερο το 88. Άρα 23 επί β μειον α προς β μικρότερο το 1, δηλαδή στη συνέχεια καταλήγουμε με πράξεις στο β μειον α μικρότερο το α22, με β μεγαλύτερο το α. Έστω ένα πιθανό α1 α2 με α1 μικρότερο στο α2. Τότε α1 22 μικρότερο στο α2 22. Ο μέγιστος α είναι 23, διότι 8 μικρότερο του 11 μικρότερο του 23. Και αν α είναι ίσο με 2 στην ι επί 23,
τότε β ίσον 11, αδύνατο. Αν α ίσον 23 επί 11, τότε ο α είναι μεγαλύτερος του 8, άρα αυτό είναι δύνατο, που θα είναι ο β το 8, έτσι. Άρα μεγαλύτερος α είναι το 23. Β μείον 23 λοιπόν, μικρότερο του 23 22, δηλαδή β μικρότερος του 24 και 1 22. Άρα β ίσον με 24, μοναδική περίπτωση αφού β μεγαλύτερος του α. Όμως 24 δεν διαιρεί το 2024. Άρα η εξίσωση β ίσον με 24 είναι αδύνατη, δηλαδή β μείον α μεγαλύτερο του α 22. Τελικά δεν υπάρχει μη ώστε μη μικρότερος του 88. Άρα το ζεύγος με το ελάχιστο μη είναι το μη κόμμα νη ίσον με 88,92.